Galaxy Z Flip 6. Το μικρό αδερφάκι που μεγάλωσε από την σειρά των αναδιπλούμενων κινητών της Samsung προσπαθεί να κάνει τη διαφορά για φέτος, δεν ξέρω αν τα καταφέρνει. Το παρουσίασα και στον οδηγό αγοράς. Μπήκα στον πειρασμό να το αποκτήσω, να το χρησιμοποιήσω. Το χρησιμοποιώ περίπου έναν μήνα τώρα ως καθημερινή συσκευή για να σας πω την άποψή μου για αυτήν εδώ την foldable συσκευή. Πάμε να δούμε το unboxing και επιστρέφουμε να τη σχολιάσουμε. Λοιπόν, τη συσκευή τη βλέπετε μέσα στο εξαιρετικό κουτί της Samsung. Πλουσιοπάροχα τα πράγματα, ένα USB καλώδιο έχει και ένα πινάκι για να βγάλετε την SIM. Τόσο πλούσια. Λοιπόν, η συσκευή είναι αυτή εδώ. Σχεδιαστικά μ' αρέσει. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Κλείνει εντελώς, δεν αφήνει κενό. Εδώ υπάρχει ένα μικρό κενό, το οποίο όμως μπορεί να καλυφθεί με την ανάλογη θήκη. Θα χρειαστείτε μια θικούλα σίγουρα. Σαν συσκευή όταν ανοίξει είναι αρκετά λεπτή και μαζεμένη. Είναι 187 γραμμάρια βάρος. Μεταλλική κατασκευή από αλουμίνιο περιμετρικά, αηφωνίζει λίγο, δεν το λες και κακό. Και αναβαθμισμένες κάμερες. Θα τα δούμε όλα αναλυτικά. Θα πω εκ πρώτης όψης, η πρώτη μου αντίδραση όταν το είδα, το πιάσα στα χέρια μου ως κινητό, ότι είναι μια συσκευή αρκετά καλής ποιότητας κατασκευής. Ο μεντεσέστης στον ένα μήνα που το χρησιμοποιώ με normal χρήση φαίνεται αξιόπιστος, δεν ξέρω όμως πώς θα αντέξει μακροπρόθεσμα. Παρ' όλα αυτά όταν το κρατάς στο χέρι σου δεν θυμίζει ένα πλαστικό παιχνίδι, θυμίζει και είναι μια premium συσκευή και σε premium τιμή. Είναι σαφώς αναβαθμισμένο σε σχέση με τον προκάτοχό του, φοράει τον Snapdragon 8 Generation 3,
Οπότε καταλαβαίνετε ότι από θέμα επιδόσεων δεν έχουμε κάποιο ιδιαίτερο θέμα, αν και δεν είναι όπως είναι για παράδειγμα το S23 Ultra, γιατί εδώ έχουμε ένα μικρό θεματάκι, αν το ζορίσετε πολύ θα ανεβάσει θερμοκρασία και θα έχετε throttling. Θα ρίξει δηλαδή την συχνότητα του επεξεργαστή για να διατηρήσει το κινητό λειτουργικό. Στην πράξη όμως δεν αντιμετώπισα κάποιο πρόβλημα, παρά τις ορισμένες φορές αυξημένη θερμοκρασία. Έρχεται λοιπόν με αποθηκευτικό χώρο από 256 και πάνω, το συγκεκριμένο είναι η έκδοση 512, με 12 GB RAM, Snapdragon 8 Generation 3, είναι αδιάβροχο, έχει πιστοποίηση IP67, αναβάθμιση και εδώ, δεν έχετε να ανησυχείτε για νερό και σκόνη, δεν είναι όμως σε καμία περίπτωση, μην κοροϊδευόμαστε, μια heavy duty συσκευή. Θέλει αγάπη και προδέρμ για να μην σας μείνει στα χέρια. Το ευαίσθητο σημείο του προφανώς είναι το σημείο που διπλώνει η οθόνη και ο μεντεσές. Αν χτυπήσει είναι επικίνδυνο να το πάρετε στα χέρια. Έρχεται με Android 14 και One UI 6.1.1, θα πάρει πολλά updates, δεν έχετε να ανησυχείτε κάτι τέτοιο. Προσωπική μου άποψη, έτσι όπως το κρατάω στο χέρι και το χρησιμοποιώ και με κάτι ήχους που ακούω, ότι δεν θα πάρει όλα τα updates που υπόσχεται η μαμά Samsung. Έχουν καταφέρει να χωρέσουν μια μπαταρία 4.000 mAh που στην πράξη θα του δώσει περίπου μία ημέρα αυτονομίας. Και λέω περίπου μία ημέρα αυτονομίας για αυτούς που δεν κάνουν extreme χρήση στο κινητό. Δεν είναι μια συσκευή για κάποιον που παίζει όλη μέρα παιχνίδια ή που τραβάει όλη την ημέρα βίντεο και φωτογραφίες. Θα βγάλει την ημέρα, αλλά θέλει προσοχή. Αν το λιώσετε, το απογευματάκι θα χρειαστεί να το φορτίσετε. Προσωπικά εμένα με τη χρήση που του κάνω, δηλαδή πολύ Viber, πολύ Slack, αρκετά Meets, κάποια τηλεφωνήματα, φωτογραφίες, βίντεο, GPS, Google Drive, Calendar, πολλές τέτοιες εφαρμογές ταυτόχρονα, τα πάντα ανοιχτά, δεδομένα Wi-Fi, Bluetooth, δεν κλείνω τίποτα. Εμένα μου βγάζει άνετα μία ημέρα κανονικής χρήσης, δεν θα αγχωθώ ιδιαίτερα, ίσως σε κάποια ταξίδια αστραπή από πολύ νωρίς το πρωί μέχρι πολύ αργά το βράδυ, από Κρήτη, Αθήνα και πίσω, να χρειαστεί να προσέξω λίγο παραπάνω και θα επιστρέψω στην έδρα μου αργά το βράδυ, 12-1 η ώρα το βράδυ, και θα επιστρέψω με ένα 20%. Αλλά θα προσέξω την χρήση, δεν θα κάνω αλόγιστη χρήση εάν είμαι εκτός έδρας και αναγκάζομαι να κάνω και χρήση μάλιστα πολύ των δεδομένων του 5G. Γιατί εκεί σαφώς και καταναλώνει παραπάνω. Αν είστε συνδεδεμένος σε Wi-Fi, η αυτονομία του είναι ok, όπως στις περισσότερες άλλες συσκευές. Είμαστε ok από το θέμα της μπαταρίας, θα το ήθελα λίγο παραπάνω, αλλά είμαι ικανοποιημένος. Θα του το δώσω γιατί είναι μια σαφή βελτίωση σε σχέση με το προηγούμενο μοντέλο. Οθόνη τώρα Dynamic AMOLED, προφανώς αναδιπλούμενη, 6,7 inches, αρκετά φωτεινή. Σύμφωνα με τα λεγόμενα της Samsung φτάνει μέχρι τα 2600 nits φωτεινότητα σε εξωτερικό χώρο. Όντως είναι πιο φωτεινή από το παρελθόν και όντως είναι πιο φωτεινή από πολλές άλλες συσκευές. Και χρειάζεται να είναι τόσο φωτεινή γιατί δεν μιλάμε για γυαλί, αλλά μιλάμε για μια πλαστική επίστροψη στο επάνω μέρος της οθόνης και άρα έχετε πολλές αντανακλάσεις. Η έξτρα φωτεινότητα λοιπόν θα βοηθήσει στο να ελαττωθούν αυτές οι αντανακλάσεις. UFS 4 αποθηκευτικός χώρος, κανένα παράπονο από τον αποθηκευτικό του χώρο, πολύ γρήγορος, το κινητό είναι πάρα πολύ σβέλτο, δεν κολλάει πουθενά, δεν ζορίζεται ιδιαίτερα, παρόλο που κάποιες φορές ανεβάζει θερμοκρασία. Δεν έχω αντιμετωπίσει πραγματικά κανένα πρόβλημα από θέμα ταχύτητας, ανταπόκρισης. Είναι ένα flagship κινητό το οποίο διπλώνει στη μέση. Στο θέμα των καμερών τώρα έχουμε μια σαφή βελτίωση σε σχέση με το παρελθόν. Πλέον μπορεί να κοιτάξει στα μάτια άλλες ναυαρχίδες. Η κύρια κάμερα του πλέον είναι 50 MP με f1.8. Οκ, θα μπορούσε να ήταν και λίγο πιο φωτεινός, αλλά είναι ok. Η ποιότητα εικόνας που θα πάρετε από την καινούργια κάμερα των 50 MP, τον καινούριο φακό, είναι εξαιρετικής ποιότητας. Είναι στα επίπεδα της σειράς S, S23, S24, όχι της σειράς Ultra, της απλής σειράς S, 23 και 24.
Οπότε δεν έχω κανένα ουσιαστικό παράπονο από εκεί. Ο Ultra Wide φακός είναι ο γνωστός των 12 MP της Samsung με πολύ καλά αποτελέσματα επίσης και την ημέρα και τη νύχτα και αποτυπώνει την καλή ποιότητά του, ευτυχώς και στην ποιότητα του βίντεο, θα δείτε και τα δείγματα, τραβάει πολύ καλής ποιότητας βίντεο και να πω επίσης ότι ο κύριος φακός έχει και οπτική σταθεροποίηση εικόνας. Εδώ λοιπόν έχουμε μία αναβάθμιση που όποιος αποζητά την καλή ποιότητα φωτογραφίας και την καλή ποιότητα του βίντεο σε επίπεδα της σειράς S, για πρώτη φορά μπορεί να το βρει στο Z Flip 6. Όχι, δεν έχουμε μάκρο φακό και επίσης δεν έχουμε, που μου λείπει, μπορώ να ζήσω χωρίς αυτό αλλά μου λείπει, δεν έχουμε τηλεφακό. Με την κάμερα των 50 MP μπορείτε να κάνετε πρακτικά zoom, αλλά είναι ψηφιακό. Μέχρι 2x, 3x η κατάσταση παλεύεται και η φωτογραφία που θα τραβήξετε ή το βίντεο μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Από εκεί και πάνω όμως αρχίζουν τα προβλήματα. Δεν θα πάρετε καλή ποιότητα σε zoom γιατί απλά δεν έχει zoom και όλη η ιστορία γίνεται ψηφιακά. Μία τίμια selfie κάμερα των 10 MP, δεν έχω κανένα παράπονο. Γενικά από τις κάμερες είμαι ικανοποιημένος. Για το μέγεθος της συσκευής, για το ότι διπλώνει είμαι πραγματικά ικανοποιημένος. Επίσης στερεοφωνικά ηχεία, νομίζω δεν έχω να πω κάτι άλλο. Δεξιά είναι το power button, η αυξομοίωση της έντασης του ήχου. Η αλήθεια είναι ότι δεν βολεύουν πολύ όπως ανοίγεις γιατί είναι πολύ ψηλά τοποθετημένα τα πλήκτρα. Δεν έχει δακτυλικό αποτύπωμα στην οθόνη, το δακτυλικό αποτύπωμα είναι εδώ στο πλάι. Οπότε ουσιαστικά όταν έχετε κλειστεί τη συσκευή και την ανοίξετε, αν την ανοίξετε έτσι, ξεκλειδώνει αμέσως γιατί έχει πιάσει το δάχτυλό σας. Φόρτιση, γρήγορη φόρτιση 25W. Εντάξει, δεν θα ήθελα και παραπάνω, νομίζω ότι θα χαλάσει αν έχει παραπάνω. 25W λοιπόν ενσύρματη φόρτιση και υποστηρίζει και ασύρματη φόρτιση στα 15W. Οπότε θα πρότεινα σε όλους να προμηθευτείτε μια τέτοια θικούλα ώστε να κολλάει με MagSafe στο αυτοκίνητο, στο φορτιστή σας, οπουδήποτε τέλος πάντων, και να κάνετε τη δουλειά σας εύκολα. Το βίντεο από τη selfie κάμερα του κινητού είναι αρκετά ικανοποιητικό. Θα το έλεγα στο μέσο της κατηγορίας, δεν έχω κανένα παράπονο. Αρκετά καλό βίντεο, σταθερή εικόνα, καλά χρώματα, καλές υφές. Θα έλεγα περισσότερο μια τυπική selfie κάμερα. Η μαγεία όμως βρίσκεται στην μπροστά κύρια κάμερα της συσκευής. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον το ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την μπροστά οθόνη της συσκευής για να βλέπετε τον εαυτό στην ώρα που τραβάτε. Πάρα πολύ χρήσιμο για όποιον κάνει βίντεο σε στυλ vlog και η ποιότητα εικόνας είναι πάρα πολύ καλή. Σταθερό βίντεο με καλά χρώματα, με καλή διαχείριση του white balance και νομίζω και καλές υφές τελικά στο αποτέλεσμα που βλέπετε. 50 MP η κύρια κάμερα, αναβαθμισμένη από το περσινό μοντέλο, και η εικόνα είναι αυτή εδώ που βλέπετε. Και επίσης σε κάθε το πλάνο πάρα πολύ βολικό το ότι μπορείτε να βλέπετε τον εαυτό σας καθώς τραβάτε, πάρα πολύ χρήσιμο σαν λειτουργία. Πάλι με 50 MP την κύρια κάμερα σε 4K ανάλυση, βλέπετε τι βίντεο μπορεί να βγάλει το Z Flip 6. Και αντίστοιχα καλή ποιότητα έχει και η Ultra Wide κάμερα, πάλι σε 4K ανάλυση στα 30 fps, βλέπετε την ποιότητα εικόνας, αρκετά wide, συνεχίζει και είναι υπερβολικά πάρα πολύ χρήσιμη η μπροστά οθόνη. Νομίζω θα το λατρέψουν όσοι τραβάνε vlog γιατί προσφέρει μια τρομερά καλή ευκολία. Επίσης ακούτε τον ήχο απευθείας από τα μικρόφωνα του κινητού σε ένα σχετικά ήσυχο περιβάλλον, φορώντας μια απλή MagSafe θήκη. Σε εξωτερικό χώρο η ποιότητα που τραβάει είναι αρκετά καλή. Τον ήχο τον ακούτε απευθείας από τα μικρόφωνα της συσκευής. Βέβαια τώρα το κινητό είναι ακουμπισμένο πάνω στην οροφή ενός αυτοκινήτου και τα μικρόφωνα είναι σε αντίθετη κατεύθυνση από αυτήν που εγώ σας μιλάω. Είναι ενεργοποιημένη η λειτουργία auto framing, τη βλέπετε που κουνιέται το πλάνο καθώς κουνιέμαι και εγώ. Το βρίσκω πάρα πολύ χρήσιμο και είναι μια από τις πολύ ωραίες λειτουργίες, και σε συνδυασμό με την μπροστά οθόνη που μπορείτε να δείτε τον εαυτό σας, κάνει τη διαδικασία του vlogging ή να τραβήξετε ένα βίντεο πολύ πιο εύκολη. Πολύ ενδιαφέρον χαρακτηριστικό επίσης είναι αυτό το χαρακτηριστικό το που το κινητό κάνει auto framing καθώς κινείστε για να σας διατηρήσει μέσα στο πλάνο. Θα κάνει zoom in ή zoom out ώστε να παραμείνετε μέσα στο κάδρο και είναι σαν να έχετε μαζί σας έναν βοηθό καθώς τραβάτε το βίντεό σας.
Εξαρτάται βέβαια σε τι ανάλυση τραβάτε, γιατί όλο αυτό γίνεται ψηφιακά από 4K ανάλυση σε Full HD. Ιδιαίτερο επίσης χαρακτηριστικό και αρκετά βολικό σε αρκετές περιπτώσεις, αλλά θα χρειαστεί παραμετροποίηση, είναι η δεύτερη, η εξωτερική μικρή οθόνη που έχει, μία επίσης Super AMOLED στα 60 Hz όμως, 3,4 ιντσών και μέγιστης φωτεινότητας 1600 nits. Η εξωτερική οθονούλα μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να δείτε πληροφορίες, συντομεύσεις εφαρμογών, ημερολόγιο, τα ξυπνητήρια σας, να καλέσετε διάφορους και φυσικά να τραβήξετε βίντεο βλέποντας τον εαυτό σας εδώ. Οπότε μπορείτε να τραβήξετε selfies χρησιμοποιώντας τις κύριες κάμερες του κινητού και όχι τη selfie κάμερα. Αυτό από μόνο του μπορεί όντως να αποτελέσει ένας λόγος για τον οποίο κάποιος μπορεί να θέλει να προμηθευτεί μια τέτοια συσκευή. Γενικά η εξωτερική οθόνη βολεύει πάρα πολύ αν τραβάτε βίντεο, γιατί μπορείτε να τραβήξετε και με αυτόν εδώ τον τρόπο. Ωραία. Μπορείτε λοιπόν να καταγράψετε βίντεο, να βλέπετε τον εαυτό σας και είναι πραγματικά χρήσιμο. Επίσης το κινητό υποστηρίζει object tracking, οπότε μπορεί να λοκάρει στο σώμα σας ή στο πρόσωπό σας και να σας κρατήσει μέσα στο κάδρο, ειδικά αν τραβάτε σε μικρότερη από 4K ανάλυση. Έχουμε δει αντίστοιχη λειτουργία και σε action κάμερες όπως η Osmo Action 5. Πολύ ωραίο σαν χαρακτηριστικό, χρήσιμο αν τραβάτε μόνο σας, γιατί υπάρχει αυτή η μικρή κίνηση που θα δώσει αυτό το έξτρα στο βίντεο που φαίνεται ότι κάποιος σας τραβάει και μάλιστα χρησιμοποιεί gimbal. Να πω ότι για την εξωτερική οθόνη out of the box από τη μαμά Samsung είναι λίγο φιδωλά τα πράγματα και είστε πολύ περιορισμένοι στο τι μπορείτε να κάνετε. Ένα ημερολόγιο και κάποια widgets της μαμάς εταιρείας. Παρ' όλα αυτά μπορείτε να βάλετε το Good Lock, την εφαρμογή Good Lock, με τις ευλογίες προφανώς της Samsung, δωρεάν τη βάζετε και πραγματικά μπορείτε να κάνετε στην εξωτερική πλέον εφαρμογή οθόνη πολλά περισσότερα πράγματα. Για παράδειγμα μπορείτε να ανοίξετε το Gmail σας, Google Maps, YouTube, να ελέγξετε τα φώτα του σπιτιού σας. Σας λέω τώρα τις εφαρμογές που εγώ χρησιμοποιώ. Το Mi Home, κάμερες για το σπίτι, τι άλλο, WhatsApp, Viber. Δεν είναι πολύ εύκολο να απαντήσετε, αλλά ό,τι θα κάνετε με την μεγάλη οθόνη πρακτικά, σχεδόν ό,τι θα κάνετε, μπορείτε να το κάνετε στη μικρή οθόνη. Υποστηρίζει το Good Lock τις περισσότερες εφαρμογές και νομίζω θα ικανοποιηθείτε. Μ' αρέσει πολύ πάντως η εξωτερική οθόνη, τη βρίσκω αρκετά χρήσιμη, γιατί δεν χρειάζεται να ανοίγετε συνέχεια το κινητό σας. Σαν συσκευή είναι όμορφη. Χωράει στο χέρι, χωράει κυρίως στην τσέπη, δεν καταλαβαίνεις ότι κουβαλάς τη συσκευή. Είναι πραγματικά πολύ άνετο, το έχω ευχαριστηθεί από αυτή την άποψη. Ότι κουβαλάω μια πολύ μικρή σε όγκο συσκευή όταν είναι διπλωμένη που την πετάω στην τσέπη, δεν με ενοχλεί. Αυτό είναι κάτι το οποίο μου έλειπε σε σχέση με τα τεράστια κινητά που χρησιμοποιούμε πλέον. Το κύριο κινητό μου είναι το S23 το Ultra, οπότε καταλαβαίνετε ότι πηγαίνοντας εδώ μου φαίνονται όλα πάρα πολύ μικρά και για να είμαι ειλικρινής είναι μια εξαιρετική συσκευή μέχρι εδώ, αλλά σε σχέση με άλλες συσκευές θα δούμε. Έχει έντονο ανταγωνισμό κυρίως από την Motorola με το εξαιρετικό Edge 50, δείτε το και αυτό. Αν δεν είστε στο οικοσύστημα της Samsung θα το σκεφτόμουν πολύ σοβαρά να πάω στο Motorola σε σχέση με αυτό. Out of the box το Motorola θα σας δώσει περισσότερα πραγματάκια, αλλά ξαναλέω, εάν δεν είστε στο οικοσύστημα της Samsung, δηλαδή αν δεν έχετε άλλο κινητό Samsung, κάποιον υπολογιστή ή κυρίως τα tablets. Εγώ που έχω αρκετές από αυτές τις συσκευές, με βόλεψε αρκετά σε αυτό το κομμάτι. Είναι βολικό λοιπόν για κάποιον ο οποίος θέλει μια μικρή συσκευή να την κουβαλάει εύκολα μαζί του, είναι βολικό για γυναικείες τσάντες. Προσοχή όμως στο Μεντεσέ, θα χρειαστείτε σίγουρα θικούλα, γιατί δεν είναι φίλο σας ούτε η σκόνη, ούτε πετραδάκια, ούτε πράγματα τα οποία μπορεί να εγκλωβιστούν ανάμεσα στην οθόνη καθώς κλείνει. Θα πρέπει να προσέχετε γενικά με την οθόνη, είναι αρκετά ευαίσθητη και φοράει επάνω ένα προστατευτικό φιλμ, ένα screen protector πλαστικό από τη μαμά εταιρεία, το οποίο δεν πρέπει να το βγάλετε. Δεν πρέπει να το βγάλετε γιατί αν το βγάλετε θεωρήστε δεδομένο ότι σύντομα
η οθόνη θα σπάσει, θα ραγίσει και θα χαλάσει σε αυτό εδώ το σημείο που είναι ο μεντεσές. Στο σημείο που διπλώνει η οθόνη, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, να, με κλειστή φαίνεται, το βλέπετε, να το εδώ. Σε αυτό εδώ το σημείο λοιπόν, είναι που διπλώνει, κάνει μια καμπύλη, στην αρχή ξενίζει, αλλά το συνηθίζετε. Δεν είναι deal breaker δηλαδή και μπορείτε να το ανεχτείτε. Δεν είναι και το σημείο που συνήθως όταν χρησιμοποιούμε τη συσκευή πηγαίνει το δάχτυλό μας. Γιατί το scroll συνήθως το κάνουμε από τη μέση και κάτω, οπότε είναι ok. Δεν του δίνετε σημασία, το ξεχνάτε, το προσπερνάτε. Κατά τη χρήση της συσκευής ούτως ή άλλως δεν πολύ φαίνεται. Δεν είναι deal breaker, αλλά δεν μιλάμε προφανώς για μια εντελώς επίπεδη οθόνη. Εάν το screen protector πάθει ζημιά ή αρχίζει και βγάζει φουσκάλες, πρέπει να το αντικαταστήσετε άμεσα και προσοχή, δεν μπορείτε να βάλετε screen protector πάνω στο ήδη υπάρχον. Πρέπει πρώτα να φύγει το συγκεκριμένο και μετά να μπει κάποιο άλλο. Εδώ τώρα υπάρχουν αναφορές για σπασμένες οθόνες, για χαλασμένες οθόνες από το πολύ άνοιξε κλείσε. Η συμβουλή μου είναι ότι αν δείτε την παραμικρή φουσκάλα ή παραμόρφωση στην προστατευτική μεμβράνη, πηγαίνετε αμέσως για αλλαγή. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να χρειαστεί να αλλάξει μεμβράνη μέσα σε ένα χρόνο ή σε 6 μήνες, μπορεί και νωρίτερα. Στον ένα μήνα που το χρησιμοποιώ πάντως δεν έχω κάποιο πρόβλημα, εκτός από έναν παράξενο ήχο που ακούγεται από την οθόνη και μου δίνει την εντύπωση ότι σύντομα θα δω τα πρώτα σημάδια προβλημάτων. Ακούστε λίγο τον ήχο. Θα το φέρω κοντά στο μικρόφωνο. Αυτό το οποίο με ανησυχεί είναι μακροπρόθεσμα αν η οθόνη θα αντέξει τα πολλά άνοιξε κλείσε ή ξαφνικά θα παραδώσει. Ακούγονται κάποιοι ήχοι κατά περιόδους από την οθόνη, κάτι κρακ από την οθόνη ή το μεντεσέ, τα οποία θα τα έλεγα και λίγο ανησυχητικά και πραγματικά δεν ξέρω τι αντοχή θα έχει. Για να είμαι τίμιος απέναντί σας, ναι, είναι μια όμορφη συσκευή, είναι μια premium συσκευή, μια πολύ γρήγορη συσκευή με καλές φωτογραφίες και αρκετά βολική σε πολλές περιπτώσεις. Αλλά μπροστά σε μια συσκευή όπως το S23 Ultra ή το S24 Ultra, μοιάζει περισσότερο παιχνιδάκι παρά πραγματική συσκευή. Ίσως αδικείται λίγο, γιατί είναι έτσι λεπτεπίλεπτη και θέλει λίγο περισσότερη προσοχή. Δεν θα την επέλεγα για business χρήση, σε καμία περίπτωση. Δεν μπορεί να ανταποκριθεί ούτε από το θέμα της αυτονομίας, ούτε από το θέμα της πρακτικότητας. Γιατί πρέπει να σκεφτείτε ότι αν ειδικά τσεκάρετε συχνά το κινητό σας, θέλετε και μεγαλύτερη οθόνη και είναι κουραστικό το άνοιξε κλείσει ασταμάτητα. Παρ' όλα αυτά, σαν συσκευή, σας παίρνει κάποιος τηλέφωνο, ανοίγετε τη συσκευή, απαντάτε στο τηλέφωνο και μπορείτε να κλείσετε τη συσκευή. Όχι, με ένα χέρι δεν ανοίγει εύκολα, ανοίγει πολύ δύσκολα και μπορεί να τραυματίσετε και την οθόνη, καλύτερα να μην το κάνετε. Άλλο ένα χαρακτηριστικό που το γράφει και στις οδηγίες, μην ακουμπάτε νύχια πάνω στην πλαστική οθόνη, στο screen protector. Θα του κάνετε ζημιά. Οπότε πρόκειται για μια συσκευή που εκ των πραγμάτων ζητάει λίγο περισσότερη προσοχή από ότι οι υπόλοιπες ναυαρχίδες. Το μεγάλο της πλεονέκτημα είναι το μικρό της μέγεθος και η ευκολία με την οποία μπορεί να κάτσει σε όποια κλίση θέλετε η οθόνη, είτε για να δείτε ένα βίντεο, είτε για να τραβήξετε βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι μπορείτε να τραβήξετε βίντεο με αυτόν εδώ τον τρόπο, ο οποίος είναι φανταστικός γιατί θυμίζει παλιό camcorder και είναι και πιο φυσικός τρόπος να τραβήξει ένα βίντεο έτσι. Γενικά δεν μπορώ να πω ότι δεν είμαι ευχαριστημένος από τη συγκεκριμένη συσκευή. Είναι άδικο να το συγκρίνω με S23, S24 Ultra. Αν το συγκρίνω με τη σειρά S, το προτιμώ λόγω μεγέθους. Καθαρά λόγω μεγέθους. Έχει ικανοποιητικές κάμερες, καλές κάμερες, είναι πολύ γρήγορο, έχει μια normal, ok μπαταρία για καθημερινή χρήση, χωρίς extreme πράγματα και το ότι χωράει στην τσέπη και το ξεχνάς είναι ωραίο. Ξέχασα επίσης να προσθέσω ότι μπορείτε να πληρώσετε με Google Pay χωρίς να ανοίξετε το κινητό. Απλά το πιάνετε, το ακουμπάτε με το δάκτυλο εδώ στο πλάι για να ξεκλειδώσει και ακουμπάτε και πληρώνετε. Επίσης δουλεύει ο Google Assistant χωρίς να το ξεκλειδώσετε. Hey Google, Bixby λειτουργεί κανονικά και με διπλωμένο το κινητό, βολεύει πάρα πολύ στο αυτοκίνητο όταν το τοποθετήσετε, να καλέσετε κάποια επαφή ή κάτι τέτοιο. Παιδιά, δεν έχω κανένα ουσιαστικό παράπονο, απλά μου φαίνεται ως συσκευή ειδικής κατηγορίας και μου φαίνεται ως συσκευή αρκετά λεπτεπίλεπτη για κάποιον ο οποίος είναι ατζαμής με τις συσκευές του.
Κατά τα άλλα, για αυτόν ο οποίος θέλει μια μικρή μαζεμένη συσκευή, σχετικά όμορφη, με καλή ποιότητα κατασκευής και που θα εντυπωσιάσει τους γύρω του, οκ, το συζητάω. Με ένα μικρό αστεράκι. Στην επίσημη λιανική τιμή που πουλιέται στις μεγάλες αλυσίδες, σε μια τιμή 1.200, 1.300 και βάλε ευρώ, όχι, δεν το συζητάω καθόλου. Θα πήγαινα στο Motorola. Αλλά μπορείτε να το βρείτε σε τρίτα καταστήματα, όχι στις μεγάλες επίσημες αλυσίδες, σε άλλα καταστήματα. Ευρωπαϊκό μοντέλο, κανονικά με την εγγύησή του, μπορείτε να το βρείτε 7 εκατοστάρικα, 8, εκεί το συζητάμε. Ειδικά να κόψετε τιμολόγιο. Στα 7 με 8 εκατοστάρικα λοιπόν, η μεγάλη έκδοση με τα 5-12 την κουβεντιάζω. Αλλά ξαναλέω, έχει μεγάλο ανταγωνισμό. Είναι μια συσκευή που προσωπικά δεν θα την πρότεινα σε κάποιον ο οποίος θέλει να διαθέσει αυτό το budget, εκτός και αν πραγματικά έχει ανάγκη το μικρό μέγεθος και πραγματικά θέλει κάτι το οποίο διπλώνει στη μέση. Σε αυτά τα χρήματα υπάρχουν πολύ καλύτερες συσκευές, πιο ολοκληρωμένες συσκευές και φυσικά με μεγαλύτερη αντοχή μακροπρόθεσμα. Θα επανέλθω σε μερικούς μήνες, ελπίζω να συνεχίζει να λειτουργεί και να έχω να σας πω καλά πράγματα. Αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το συγκεκριμένο review. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.